Θα πούμε πολλά περισσότερα σε λίγο. Προς το παρόν ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Από τον προγραμματισμένο χρόνο έναρξης είναι για την ΑΕΚ. Το καλάθι από τον Αλέξη Φαλέκα. Τσάρι πάνω στους ψηλούς της ΑΕΚ, δηλαδή και στα ψηλά γκάρ που έχει η ΑΕΚ, δηλαδή και στον Καράμπουλα και στον Κιζογιάννη και στον Μιχάλη τον Πολιτάρχο, ο οποίος είναι καλός με την μπάλα στο παρκέ. Εδώ σκοράρει με αντίθετο χέρι, πήγα από αριστερά, εκτέλεσε με το δεξί. Και η ΑΕΚ μέσα στην έδρα της, εδώ στη Ζωφριά, ασφαλώς η ΑΕΚ θέλει να παίξει γρήγορα και θέλει οπωσδήποτε την νίκη στο απόψινό παιχνίδι. Θα δούμε τι θα καταφέρει. Πάσα από τον Καράμπουλα στον Δέσπο με το αριστερό. Δέσπος έπειτα από μια στροφή γύρω από τον εαυτό του θα καταφέρει να σκοράρει για το 6-2. Εδώ θα ευστοχίσει στην δεύτερη βολή. Ο Δέσπος ο οποίος πέρασε από τον Ηρακλή. με τον στον πόνο στον Βολόν. Λογική επιλογή από τον Γιώργο Κιρούβη. Θα εκτελέσει όμως ο Δέσπος, κάνεις εκεί ελευθερία. Coast to coast προσπάθησε να το κάνει χωρίς όμως αποτέλεσμα ο Σιολόκας. Εδώ ενδεχομένως μια πάσα θα ήταν μια πιο ορθολογική επιλογή. Το τρίποντο είναι από τον Βαγγέλη Καράμπουλα και θα ευστοχίσει. Το Γιάννη που ήταν προηγουμένως, τώρα θα παίξουν μαζί. Για λίγο, γιατί βλέπω ότι σηκώνει κι άλλα αλλαγή τον Τζότσο Ηρακλής και Μαλτέσιος και Τσουμπρίλο, λογικός των 3 πόντων. Είναι μοιραία αυτή η επιλογή, νέα παιδιά ταλαντούχα με έμπειρους παίκτες που ξέρουν την κατηγορία. Έτσι είναι. Ένας από αυτούς, ο Γιώργος Τσιάκος, που εδώ ευστοχεί σε τρίποντο. 17, όχι τελικά ήταν για 2. Με άλλους παίκτες βέβαια, πολύ έμπειρος και καλός παίκτης. Αρρωγός στην πολύ μεγάλη προσπάθεια που έχει κάνει φέτος η ΑΕΚ, να είναι μισό βήμα από την Α1 μετά από το χρόνια. Εύστοχος και στη ζηλή αποστολή του. Πρώτη πάσα στο fast break της ΑΕΚ. Και βέβαια εξαιρετική ενέργεια από τον Παπαδιονυσίου. Τόσο έτσι ώστε να εκδηλώνονται περισσότερες επιθέσεις κάτω από το καλάθι της ΑΕΚ. Το καλάθι από τον Δέσπο, όχι όπως λένε. Δεν έβαλε την μπάλα στο παρκέ ο Ηρακλής. Ίσως πρέπει να χρειαστεί και ο Πεκλιβάνης να παίξει μαζί με τον Κοθρά σε κανένα 2 λεπτά για να πεκλωβίσει την μπάλα. Παπαδιονυσίου. Reverse κίνηση και καλάθι εντυπωσιακό από τον 21χρονο. Στην πλευρά νομίζω. Αποστάρι προσπάθησε τον Παναγιωταρά, αλλά έκανε κακή πάσα στη skip pass απέναντι. Δεν την δίνουν πολύ προτιμάτε και εσείς προπονητές των Παπαδόπουλων. Εντάξει τώρα. Η ΑΕΚ με τον Κιζογιάννη ξανά. Κιζογιάννης ο οποίος όβλημα στην κάρτα που βλέπετε. 28-26 έχει περάσει μπροστά ο κύριος Πολιτάρχου. Προσπαθεί να απαντήσει από την περιφέρεια και θα τα καταφέρει. Με το ίδιο νόμισμα πληρώνει την επιλογή νωρίτερα του Τσουμπρίλο. 29-28. Τώρα ο Γιώργος Κιρούβης σηκώνει τον Χρυσόπουλο. 3 και 37 ακόμη για την ανάπαυλα. Καράμπουλας ευστοχή και στην δεύτερη βολή. 31-29. Καθώς έχουμε πει στο τελευταίο τρίλεπτο της πρώτης περίοδου, θα κάνει το λάθος. Εκλέψουμε ένα από τον Καράμπουλα. Η ΑΕΚ τώρα προσπαθεί να τρέξει με τον Πολιτάρχου. Θα χάσει την μπάλα. Ο Κιζόγιαννης θα ευστοχίσει με το αριστερό. Ο Κιρούβης πίσω βήματα, αλλά νομίζω ότι είχε φύγει η μπάλα από τα χέρια. 1-43 ακόμη, βολές για τον Βαγγέλη Καράμπουλα, ο οποίος έχει φτάσει στους 7 πόντους. Πρώτος σκόρερ για την ΑΕΚ είναι ο Δέσπος με 9 πάντως. Από την άλλη πλευρά έχει μοιραστεί το σκόρ για τον Ηρακλή σε πολλούς παίκτες. 7 έχει ο Χρυσόπουλος που είναι ο κορυφαίος εξ αυτών στο ενεργητικό της ομάδας. Εύστοχη και η δεύτερη βολή από τον Καράμπουλα. 36. Και σε ζώνη μετά. Τακτική που λειτουργήσε νωρίτερα που τη χρησιμοποίησε ο Κιρούβης. Ψάχνει μέσα η ΑΕΚ τον Τζιάκο. Βρίσκει τελικά το σουτ μετά από διαρκείς αναλλαγές με τον Παπαδιονυσίου που σκοράρει για 3. 38-30. Βλέπετε και το πανό για τον Τσιάκο. Νωρίτερα όμως υπήρξε αυτή εδώ η απονομή προς τον Νίκο Ξηροκώστα από τον έφορο της ποδοσφαιρικής ομάδας, τον κύριο Ασλανίδη. Η απονομή για την συμπαράσταση που δείχνει ο Νίκος Ξηροκώστας, ένας άνθρωπος σύμβολο για τους οπαδούς κυρίως της ΑΕΚ, προς την ομάδα μπάσκετ αλλά και την ομάδα ποδοσφαίρου της Ένωσης. Είπαμε ότι η ΑΕΚ είναι ένας σύλλογος ο οποίος αναγεννάται από τις τάχτες του σε πάρα πολλά επίπεδα
και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο. Επιστρέφουμε βέβαια. Η ΑΕΚ, η οποία προηγείται στη βαθμολογία της Α2 και με νίκη στο απόψινό παιχνίδι με συνδυασμό άλλων αποτελεσμάτων, αν νικηθεί ο Κόρυβος στο Παγκράτη, στον αγώνα που έχει ξεκινήσει στο κλειστό του Μέτς, ή αν νικηθεί η Καβάλα στο δικό της γήπεδο απέναντι στο Λαύριο, τότε θα επικυρώσει την άνοδό της. Το τρίποντο ισοφαρίζει. Δημιουργία ο Μιχάλης ο Πολιτάρχου και πολύ καλή. Δύο ομάδες είναι ισοπαλές. Φαλέκας για τον Τσιάκο και τώρα Καράμπουλας. Θα πάρει το σπίνα από τον Τσιάκο, στην γωνία ο Φαλέκας. Αποστάσεις βλέπετε δεν έχει η ΑΕΚ. Ο Βαγγέλης ήθελε να επιτεθεί, ο Καράμπουλας δεν πήγε ρόλ και βρήκε δικό του παίκτη μπροστά του. Από Καραμπόλα όμως η μπάλα έφτασε στα χέρια του και έτσι βάζει... Τσιάκο στο 5. Μία-δύο βολές από τον Μιτσιαλό. Φαλέκας βάζει την ΑΕΚ μπροστά με 3. 45-42 το σούτ από την κορυφή της ρακέτας. Έχει το σούτ. Το παιχνίδι και πάλι στον πόντο. 45-44. Αν μη τι άλλο, η διακύμανση είναι συγκλονιστική. Τσιάκος με αντίπαλο τον Τσότσο. Βάζει δυνατά το σώμα του στον Ερκυρακλή, αλλά θα τα καταφέρει αυτός της ΑΕΚ. 47-44. Τρίποντο άστοχο από τον Μιτσιαλό, ο οποίος παίρνει αρκετές προσπάθειες στο παιχνίδι του Ηρακλή. Σαν σε προπόνηση ο Φαλέκας θα εκτελέσει, καθώς το λίβει πάνω του. Το Θράς θα χάσει την μπάλα από τον Φαλέκα, ο οποίος θα σκοράρει και στον εφηδιασμό. Κανείς δεν μίλησε στο Κοθρά για τον παίκτη της ΑΕΚ που έρχονταν από πίσω του. Κράτη και τον Κόρυβο που η ΑΕΚ θέλει ήττα του Κόρυβου και νίκη δική της για να εξασφαλίσει και μαθηματικά την άνοδο. Είναι ότι το παιχνίδι ξεκίνησε στο Παγκράτη με 10 λεπτά καθυστέρηση, καθώς υπήρξε ένα πρόβλημα στο φωτεινό πίνακα και σύμφωνα με την τελευταία ενημέρωση ο χρόνος θα κρατείται από το ρολόι της γραμματείας. Μάλιστα, γίνονται και αυτά. Το τρίποντο από τον Κιζόγιαννη δίνει για πρώτη φορά διψήφια διαφορά στην μεταξύ. Οι κερκίδες στο κλειστό της Ζωφριάς έχουν πάρει φωτιά μεταφορικά από τους φιλάθλους και τους οπαδούς της ΑΕΚ, οι οποίοι βλέπουν την ομάδα του Βαγγέλη Γιάκου να έχει πάρει προβάδισμα 10 πόντων και πλέον να πλησιάζει προς τον στόχο. Εξού και η γλυκιά προσμονή, η γλυκιά ανυπομονησία που λέγαμε στο πρώτο ημίχρονο. Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, Γιάννη, ότι η ΑΕΚ θα τρέξει ένα σερί 8, 10, 12, 2 αυτή τη στιγμή. Σαν να το διέβλεψες, Δημήτρη. Κιζόγιαννης με το αριστερό, 56-44. Η ΑΕΚ για οργανωτή, τελικά θα πάρει το σούτ. Αυτή ήταν η επιδίωξή του, θα αστοχίσει. Εύκολο το rebound από το Μαλτέσιο. Και τώρα το Θράς. Πήγε μέχρι μέσα, όμως το τελείωμά του ήταν πάρα πολύ κακό. Καράμπουλας. Μπάλα περνά μέσα για τον Δέσπο. Πολιτάρχου άρχισε, δεν πήρε το σούτ όταν το είχε, το παίρνει όμως τώρα και είναι για 3. Εύστοχο. 59-44 στους 15 πόντους η ΑΕΚ. Η βολή από τον Μαλτέσιο, ο οποίος μένει στους 6 πόντους. Πρώτο σκόρερ για τον Ηρακλή, εξακολουθεί από το πρώτο, μάλλον όχι, πλέον έχει φτάσει ο Τσότσος με 8. Ενώ για την ΑΕΚ ο Καράμπουλας με 11-9 έχει ο Δέσπος. Τον βλέπουμε εδώ με την μπάλα. Η ζώνη που την έδειξε ο Κυρίδης νωρίτερα, αλλά την τιμωρεί ο Καράμπουλας. Παίζει πάντα για την ομάδα, πολύ καλός επαγγελματίας. Παίζει με ενέργεια. Έτσι όπως έπρεπε. Νομίζω όμως ότι ο Δημήτρη έχει δίκιο, μάλλον του Ζουγκρίλου να το φάλω από πίσω περισσότερο. Καράμπουλας ο οποίος ευστοχεί στην πρώτη βολή και είναι μακράν ο πρώτος σκόρερ της συνάντησης με 15, όχι μόνο του ΑΕΚ. Αυτός ήταν ο σκοπός για τον Δέσπο, να πάρει το φάουλ και να εκτελέσει τις βολές. Τώρα σκουπίζεται και με πετσέτα που πήρε από τους ανθρώπους του Ηρακλή, άλλωστε έχει φορέσει τη φανέλα του τα προηγούμενα χρόνια. Δημήτρης Δέσπος με σωματοδομή που θα τη δούλευαν και πολλοί παίκτες της Α1. Ναι, βέβαια. Και είναι πολλά χρόνια έτσι, δηλαδή
μπορεί και διατηρεί παρά την προχωρημένη ηλικία το κορμί αυτό με την προπόνηση και δείχνει πόσο καλός επαγγελματίας είναι για πολλά χρόνια. Έτσι, δεν είναι τώρα έτσι. Μέσα. Πρώτη άστοχη βολή από τον Τσότσο, ο οποίος αγωνιζόταν στον Ερμή Λακαδά. Πλέον 66-62 από τη δεύτερη εύστοχη βολή. Σιώτρας. Καλή άμυνα από τον Κοθρά. Τον έπαιξε πάνω στην τρίπλα και τον πίεσε πάρα πολύ. Τελικά ο Σιώτρας ευστοχεί και πετυχαίνει το πρώτο καλάθι της ΑΕΚ για την τέταρτη περίοδο. Στα 3 και... καθώς μπαίνουμε στο τελευταίο τρίλεπτο του παιχνιδιού. Δέσπος στο χαμηλό post, με αντίπαλο τον Τσότσο έχει 4 φάουλ και όμως πήγε να του πάρει το επιθετικό. Οι διαιτητές δεν έδωσαν τίποτα, εύστοχο το τρίποντο όμως από το Καράπουλα. 71-62. Η ΑΕΚ που αστηκε βγάζει την μπάλα στο Κοφρά. Προσπάθησε να περάσει την μπάλα μέσα στη ρακέτα, δεν τα κατάφερε. Και τώρα ο Φαλέκας θα τελειώσει τη φάση στον ευθυνδιασμό. 70, ίσως και για το περισσότερο χρονικό διάστημα ο Σιάκος στην πετάδα του. Ναι, έτσι είναι. Ωραία συνεργασία τώρα. Έτοιμο καλάθι από τον Καράπουλα στο Δέσπο. 75-62. Ο Δημήτρης Δέσπος που φτάνει στους 13 πόντους με 5 στις 6 για το τρίτο δεκάλεπτο. Εδώ το καλάθι από τον Χρυσόπουλο. Τώρα ο Φαλέκας θα δώσει την μπάλα στον Κιζόγιαννη. Γκολ φάουλ από τον Ανδρώνικο Κιζόγιαννη. Το φάουλ είναι από τον Χρυσόπουλο. Παίρνει και αυτός μια μέρα. Πλέον είναι με τα δύο πόδια στην μεγάλη κατηγορία. Είναι στην Α1. Και αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους εμπλεκόμενους. Επιστρέφει στην Α1 η ΑΕΚ που την έχει ανάγκη. Ενδεχομένως ΑΕΚ η οποία με τα δύο πόδια πλέον πρέπει να θεωρεί τον εαυτό της ότι βρίσκεται στην κατηγορία των μεγάλων. Για που έχουν από νωρίς καταφέρει το Ηρακλή να την έχουν στην 6η θέση. Νομίζω ότι θα θέλουν να ανήκει στον Ηρακλή. Εμείς πηγαίνουμε κατευθείαν στον Γιάννη Ράνιο. Το σημερινό παιχνίδι ήταν ένας από τους 3 τελικούς που έχουμε, γιατί δεν μας νοιάζει να εξασφαλίσουμε μαθηματικά. Μας νοιάζει να κοιτάμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά και δεν μας νοιάζει τι θα κάνει ο κόρυβος στο Παγκράτη, αλλά να νικάμε εμείς και να έχουμε την τύχη στα χέρια μας. Δεν θέλουμε να εξαρτιόμαστε από τους άλλους. Με αφορμή το σημερινό παιχνίδι απέναντι σε έναν αδιάφορο αντίπαλο, ουσιαστικά έδειξε πόσο σκληρό και επίπονο είναι το πρωτάθλημα της Α2. Σίγουρα είναι ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Ο Ηρακλής μπορεί να είναι αδιάφορος, αλλά κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος έχει δείξει ότι είναι σκληρή ομάδα. Σίγουρα ήταν και τηλεοπτικό το παιχνίδι, δεν θέλανε να εμφανιστούν αδιάφοροι, πόσο μάλλον όταν παίζουν με την πρώτη ομάδα της κατηγορίας. Ήμασταν νοθροί στο ξεκίνημα, στη συνέχεια φτιάξαμε την άμυνά μας, ήμασταν πιο συγκεντρωμένοι και καταφέραμε να πάρουμε μια σημαντική νίκη. Τέλος, ένα σχόλιο για τον κόσμο που κατέκτησε για ακόμα μία φορά το κλειστό. Ο κόσμος μας βοηθάει από την πρώτη αγωνιστική, είτε εντός είτε εκτός έδρας. Σε όλα τα παιχνίδια έρχεται και δίνει εντερό παρόν. Τον ευχαριστούμε γι' αυτό, πραγματικά μας βοηθάει και ελπίζουμε και εμείς με την απόδοσή μας να του δίνουμε μια κάποια ευχαρίστηση. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Αυτό λοιπόν από τον πρώτο σκόρερ του αγώνα με 18 Καράπουλας. Δημήτρη Παπαδόπουλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το σχόλιο. Και εγώ ευχαριστώ. Χρόνια πολλά και πάλι. Όλα όσα μας ανέφερες, να είσαι καλά κυρίες και κύριοι.